για τσοτέ και σήμερα θα σας δείξω ένα κόμπο παύλα αλματοσιά ψαρέματος. Λοιπόν, θέλουμε μία πανάγια, θα σας εξηγήσω γιατί, 4 δαγκωτά βαρύδια, δαγκωτά είναι αυτά που έχουν αυτό εδώ, πας και με την ανέα τα πιέζεις και κλείνουν, γι' αυτό θα τα χρειαστούμε, θα το δείτε. Μία μπετονιά εννοείται και πάμε. Λοιπόν, ανοίγουμε την μπετονιά. Την ανοίγουμε όμως. Έλα πάμε. Έλα. Ωραία. Βάζουμε αρκετή. Κόβουμε και είμαστε έτοιμοι. Λοιπόν, θα χρειαστούμε 3 αγκίστρια, 4 δαγκωτά και 3 στριφτάρια που δεν είμαι σίγουρος πως ακριβώς λέγονται, έχουν 3. Ωραία, λοιπόν. Παίρνουμε την αλματοσιά μας, την μπετονιά μας, και ένα κλιπάκι ή αλλιώς μια παραμάνα. Ωραία. Λοιπόν, παίρνουμε το στριφτάρι με το κλιπάκι ή με την παραμάνα, πείτε το όπως θέλετε. Το περνάμε από την τρύπα και κάνουμε τον εξής κόμπο. Αρχίζουμε, κάνουμε σαν έναν απλό κόμπο, αλλά μετά το περνάμε 1, 2, 3, 4 και παρελέγοντας. Και πάει ή λέγοντας, όχι πάρει. Ο κόμπος είναι απλός, δεν χρειάζεται κάτι ιδιαίτερο να σας δείξω. Το περνάμε και κάπου στα 6 με 7 το σφίγγουμε. Νάτος κόμπος, έτσι βγαίνει στο τέλος. Και είμαστε. Κόβουμε αυτό που έχει. Πάω. Έτοιμοι. Λοιπόν, θα εκούσουμε τώρα την μπετονιά μας κάπου εδώ, περίπου στο 1/3, κάπου εδώ. Κάπου τόση. Όσο περίπου τα νάγια πείτε έστω έτσι. Λοιπόν, και παίρνουμε το στριφτάρι μας, παύλα τριπλό στριφτάρι. Παίρνουμε την μπετονιά μας. Την παίρνουμε όμως. Έλα, πάμε. Έλα, ωραία. Και παίρνουμε τη μία άκρη, αυτή που είναι στα πλάγια, και τις κάνουμε τον κόμπο. Και τις κάνουμε τον κόμπο. Κόμπος είναι ο ίδιος. Από εδώ κάνουμε σαν να αρχίζουμε τον απλό κόμπο.
Αλλά πριν το σφίξουμε τελείως, περνάμε και είναι έτσι. Περνάει επίσης. Επίσης. Και σφίγγουμε. Και έτσι έγινε ο κόμπος. Εύκολο. Πάλι εύκολο νομίζω. Το σφίγγουμε και έτοιμο, το κόβουμε. Ωραία. Να, τώρα εδώ πέρα, σε αυτό που είναι από κάτω, τι κάνουμε? Κάνουμε τον ίδιο κόμπο, αλλά έχουμε μία μπετονιά με αγκίστρο. Δεν κάνω τίποτα σπουδαία, απλά έκοψα μπετονιά, ωραία. Και παίρνουμε το αγκίστρι μας. Παίρνουμε το αγκίστρι μας. Εδώ, το μπετονιά, το αγκίστρι. Σε αυτό θα δείξω κόμπο χωρίς τρύπα και στο επόμενο με τρύπα. Εδώ. Τώρα θα δείξω χωρίς τρύπα. Λοιπόν, παίρνουμε την μπετονιά μας, έτσι και έτσι, χωρίς τίποτα. Αυτό είναι όλο. Και παίρνω αυτά από μέσα, αλλά και πάμε να κάνουμε το κανονικό. Συγγνώμη. Λοιπόν, ωραία. Εδώ. Περνάμε μία όμως, έλα. Μία! Όπως είναι, έτσι. Περνάμε, μία, δύο, τρεις, τέσσερις είναι εντάξει. Σφίγγουμε με το δάχτυλο μέσα, σημαντικό. Σφίγγουμε χωρίς το δάχτυλο. Και μετά εδώ, επειδή αρχίζει να μπλέκεται λίγο, το ξεμπλέκουμε. Παίρνουμε το αγκίστρι χωρίς τρύπα, όπως είναι εδώ. Αρχίζουμε. Τώρα απλά το σφίγγω. Απλά χρειάζεται το στόμα, γιατί θέλει 3 χέρια. Ωραία. Δεν έκανα κάτι, απλά το έσφιξα. Ωραία, έτοιμα. Το σφίγγω λίγο παραπάνω. Και είμαστε έτοιμοι. Κόβουμε αυτό που εξέχει. Ωραία. Και
Το κόβουμε λίγο πιο κοντό γιατί έχω αφήσει πολύ, δεν ξέρω γιατί, μην ρωτήσετε. Ωραία, εδώ. Μπαμ. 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 Ωραία. Αυτό. Το δένουμε πάνω. Εδώ. Τώρα. Και κάνουμε τον ίδιο κόμπο. Αλλά επειδή η αλήθεια είναι πως δυσκολεύομαι πολύ στην μένα, θα το κάνω μία χωρίς. Γιατί νομίζω δεν έχετε δει πολλές άπειρες φορές. Πολλές. 3 φορές, αλλά δυσκολεύομαι πολύ και κάνει πολύ ωραίο το βίντεο. Έχουμε φτάσει ήδη 10 λεπτά, 11. Και εγώ αυτό θα το έκανα, τώρα θα ήμουν στα 6. Ξέρω. Και το κάνω μια γρήγορα. Ωραία, πάμε τσακμπάμ. 3, 4, 5. Ωραία, πανέτοιμα. Σφίγγω. Ωραία, αυτό. Ψαλδάκι. Κάπου αυτό που εξέχει. Και αυτό. Να το. Φυσικά συνεχίζουμε από εδώ. Λοιπόν, παίρνουμε μπετόνια. Λοιπόν, παίρνουμε μπετόνια. Παίρνουμε όμως μπετόνια. Λοιπόν, έτσι εδώ, κάτω. Και τι κάνουμε? Κάνουμε πάλι τον ίδιο κόμπο. Ωραία, περνάμε. Φύγουμε και αυτό. Επειδή το βίντεο θα βγει άπειρη ώρα, θα το κάνω μια γρήγορα από μέσα και θα σας το δείξω. Είναι αυτό που έκανα επί πολλές φορές. Αστικά είναι απλά εύκολο, πανεύκολο. Το κάνω μια τσακμπάμ και θα επιστρέψω για τα βαρύδια. Λοιπόν, οκ. Είναι πολύ γρήγορα και σε αυτό το σημείο να σας πω ότι το ψάρεμα, η αλήθεια είναι πως είναι μια δραστηριότητα που θέλει πάρα πολύ υπομονή. Εκτός από κάποιους
που απλά παίρνουν ψαράκι, πετάνε, μαζεύουνε, παίρνουν ψαράκι, πετάνε, μαζεύουνε, παίρνουν ψαράκι, βαγγείται να βάζουν δόλωμα, που ουσιαστικά εγώ ήμουν αυτό στην αρχή του ψαρέματος, αλλά πλέον η αλήθεια είναι πως αυτό δεν λειτουργεί ποτέ. Πρέπει να σε μια λίμνη, σε ένα μέρος με μεγάλα ψάρια και ψάρια που να τρώνε άλλα ψάρια μικρά και να βάλεις ψαράκι ψεύτικο. Αλλά επειδή δεν έχω βρει τόσο καλό μέρος, τα δόλωματα είναι μια χαρά. Και ειδικά για κάποιον που έχει αρχίσει, το δόλωμα είναι το καλύτερο, γιατί αν τσιμπήσετε κάτι πολύ μεγάλο μπορεί να μην μπορείτε να το βγάλετε. Ενώ να το πιάσετε, να το βγάλετε, γιατί τραβάει πολύ το ψάρι. Ειδικά είναι μεγάλο. Άρα το καλύτερο είναι για δόλωμα, απίκο, καθετή, ό,τι κι αν είναι, απλά να είναι δόλωμα. Από τη βάρκα, οκ. Αν έχετε κάποιο παππού ή φίλο που να έχει κάποια βάρκα, ναι. Αλλά όπως για αρχή είναι το καλύτερο με δόλωμα. Επίσης να υπενθυμίσω ότι να μην βιαστείτε με τον εξοπλισμό, γιατί μπορείτε να πάρετε κάτι που να μην μπορείτε να το κουμαντάρετε. Άρα πάρτε ό,τι σας λέει ένας έμπιστος ψαράς και ακούστε τον, γιατί είναι ακόμα ασχή. Και από site να παραγγέλνετε, από Scrooge, από Temu, από οτιδήποτε, να ρωτάτε ένα ψαρά αν έχετε ή να βλέπετε στο YouTube ή οτιδήποτε. Αλλά μην είστε πάρα πολύ βιαστικοί να πάρετε. Ξέρω, εγώ έχω ένα φίλο που ψαρεύει 1 μήνα και θέλει δεύτερο καλάμι. Εγώ έκανα 1,5 χρόνο να πάρω δεύτερο καλάμι, με δουλεύει τώρα. Άρα ναι, μη βιαστείτε με τον εξοπλισμό. Αν ξέρω εγώ ο παππούς σας, αν ψαρεύει, έχει πάρα πολλά καλάμια, καλύτερα να πάρετε από αυτόν ένα, να αρχίσετε να δείτε αν σας αρέσει και αν είναι κατάλληλο για εσάς, σαν διαδικασία. Άρα, ναι. Αυτό. Να μην βιαστείτε ουσιαστικά και να ψαρεύετε αρχικά, τουλάχιστον, με δόλωμα. Με ψαράκι να έχετε ένα, δεν είναι κακό να έχεις ένα μήπως γίνει κάτι. Αλλά το ψαράκι να το βάζετε όταν βλέπετε το ψάρι. Να το κάνετε. Γιατί αλλιώς δεν συμφέρει. Δεν γυρίζετε με ψάρι σπίτι. Ποτέ. Και σας το λέει κάποιος που έχει 2 ολόκληρα καλάμια. Εντάξει, ούτε καν, οκ. Αλλά ναι, όντως, δεν συμφέρει να ψαρεύετε με ψαράκι. Τώρα η εικόνα αυτού του βίντεο για τους ξένους, ναι, δεν είναι και τόσο ωραία. Αλλά δυστυχώς να το κάνω παγρέωρα, γιατί θα πάει full αργό αυτό το βίντεο. Και δεν θέλω να γίνει απίστευτο μεγάλο. Γι' αυτό κάνω μια τσακ μπάμα από πίσω, σας μιλάω. Έτσι τώρα βλέπετε μια τανάλια. Θα σας τη γυρίσω στο μποξάκι μου. Να βλέπετε λίγο τι μποξάκι έχω. Ξέρω εγώ. Απλά πρέπει να το φτιάξω, δυστυχώς. Ευτυχώς, πείτε το πως θέλετε. Να δείτε το μποξάκι, ξέρω εγώ. Πραγματικά πρέπει να το φτιάξω μια γρήγορα τσάκμπα. Και επίσης, μάθετε κόμπους. Ένα σημαντικό, ένα από τα σημαντικότερα για την ακρίβεια πράγματα στο ψάρεμα είναι να είστε αυτόνομοι. Να μην χρειάζεται να λέτε «Α, παππού, α, μαμά, α, μπαμπά, α, κύριε ψαρά, α, οτιδήποτε, κάνε μόνο ένα κόμπο γιατί δεν ξέρω ή φτιάξαμε μια καλή ορμητοσία». Να είστε αυτόνομοι. Να δείτε βίντεο όπως αυτό εδώ, που δεν σας το δείχνει απαραίτητα, αλλά τέλος πάντων, να δείτε βίντεο, να ψάξετε στο ίντερνετ, να μάθετε κόμπους.
ή ακόμα και να σκεφτείτε κόμπους. Εγώ ο πρώτος κόμπος που χρησιμοποιούσα είναι δικός μου, ήταν δικός μου. Και αυτός, εγώ τον έχω σκεφτεί και τον έχω προσομοιάσει τέλεια και δουλεύει και δεν με έχει απογοητεύσει ποτέ. Και μην νομίζετε επειδή το έχω φτιάξει εγώ δεν είναι τόσο καλός όσο ένας κανονικός. Εντάξει, και ναι, δεν είναι τόσο καλός, αλλά εμένα πάντως δεν με έχει απογοητεύσει σχεδόν ποτέ. Βασικά ποτέ, όχι σχεδόν. Ωραία, λοιπόν. Επίσης, μην πηγαίνετε Γιούργια. Μην πηγαίνετε Γιούργια και λέτε ένα καλάμι έχω και φίλε εγώ είμαι ψαράς και έχω βγάλει ψάρια. Ωραία, μπράβο. Έχετε βγάλει ψάρια. Έχετε κάνει καλή αρχή. Αλλά μην το λέτε όχι μην το λέτε, μην πάτε Γιούργια. Έχω βγάλει ψάρια, έχω κάνει αυτό, έχω κάνει το άλλο. Φίλε, δες με, είμαι καλός, μαμά, πάρε μου καλάμι, παππού, δώσε μου καλάμι καινούριο ή οτιδήποτε. Μάθετε πρώτα και μετά. Εγώ ζήταγα καινούριο καλάμι και δεν με άφηναν. Γιατί δεν είχα μάθει. Και τους ευχαριστώ που δεν με άφηναν για την ακρίβεια. Γιατί τώρα θα είχα πάρει το καινούριο καλάμι και θα το είχα κάνει σκουπίδι σκέτο. Γιατί όταν το είδα, ήταν λίγο περίπλοκο σε σχέση με το άλλο. Το άλλο ήταν πετάς, μαζεύεις, ήταν το πιο αρχικό καλάμι, πραγματικά. Αλήθεια τώρα σας λέω, από τα πιο αρχικά. Λοιπόν, επειδή 3 αγκίστρια δεν βγαίνουν, θα είναι τεραστιώδες το βίντεο. Θα κάναμε 2 αγκίστρια, σας δείξω νομοτοσιά. Ήταν αυτό που σας έδειξε στο πρώτο. Επί άλλη μια φορά, εντάξει, δεν είναι τίποτα το σπουδαίο. Αυτό τον κόμπο θα τον κάνω και σε βίντεο άλλο. Και να πάτε να τσεκάτε και τα βίντεο με τους κόμπους για όσους έχουν βάρκες. Είτε έχω κάνει κάποιες χρήσιμες θυγές ή 8 κόμπους ή οτιδήποτε. Αν θέλετε μπορείτε να μου στείλετε και εσείς βίντεο που δεν είναι στο YouTube, γιατί εγώ ψάχνα στο YouTube για να τα ανεβάσω και εγώ. Και ναι, ωραία. Λοιπόν, βάζουμε και τα βαρύδια και είμαστε έτοιμοι. Λοιπόν, θα σας δείξω τη χρήση της τανάγιας τώρα. Λοιπόν, αρχικά σας δείξω την ομοτοσιά. Μπουκαλάκι πέρα. Λοιπόν, δείτε. Είναι αυτό εδώ ολοκληρωμένο. Λοιπόν, είναι το κλιπάκι παύλα. Ναι, τέλος πάντων, το ξέχασα. Είδα μου έρχεται τέλος πάντων. Το αγκίστρι που βγαίνει εδώ. Ένα. Συνεχίζουμε. Στριφτάρι, αγκίστρι που βγαίνει πάλι. Και θα συνεχιστεί σε τρίτο. Αλλά σε άλλο βίντεο, γιατί θα βγει μεγάλο. Όταν θα καταφέρω κι εγώ να κάνω μοντάζ. Γιατί ακόμα είμαι αρχικός YouTuber. Λοιπόν, τώρα θα σας δείξω τη χρήση της τανάγιας. Λοιπόν, κάτσω, ωραία. Λοιπόν, παίρνουμε το βαρύδι, το δαγκωτό. Το βάζουμε στην τανάγια χωρίς να το πιέζεις. Απλά να το κρατάς, πίσω να το βάλω. Γιατί δεν μπορώ με την κάμερα. Ωραία. Να το. Όχι ακριβώς, αλλά τέλος πάντων. Θα το θεωρήσουμε καλό. Να, εδώ που έχει μια άνοιγμα. Εδώ που έχει ένα άνοιγμα. Συγγνώμη. Εδώ πέρα περνάμε την πετονιά μέσα από το άνοιγμα. Και σφίγγουμε το βαρύδι μας με την πένισα ή τανάγια. Ωραία. Και σφίγγουμε. Τώρα θα σφίγγουμε πολύ δύναμη. Δεν κάνω
απολύτως τίποτα παραπάνω από το να τη σφίξω. Ωραίος. Να τη σφίξω και λίγο από εδώ. Και έτοιμο. Ένα δακούτο βαρύδι πανέτοιμο. Να το. Εδώ θα βάλουμε πάλι εδώ, στο κενό. Εδώ πέρα θα βάλουμε 2, γιατί είναι μεγάλο το κενό. Ωραία, βάζουμε 2, τσακ, μπαμ, τσακ, μπαμ, τσακ, μπαμ. Ωραία, εδώ βλέπετε. Κάνω ακριβώς το ίδιο, το έχω περάσει και το σφίγγω, πανεύκολο. Ναι, το έσφιγγα, οκ. Δεν χρειάζεται να σχολιάσουμε τον ήχο, τέλος πάντων. Βασικά ένα θα βάλω, λοιπόν. Εδώ πέρα έχω το αγκίστρι και εδώ πέρα το τελευταίο βαρύδι. Λοιπόν, το βαρύδι μπαίνει, το δαγκωτό βαρύδι μπαίνει στην τανάγια. Μπαίνει όμως, έλα πάμε, ωραία. Μετά το βάζουμε εδώ. Εδώ. Έλα, πάμε, ναι, μπράβο. Το σφίγγουμε. Ωραία. Το βάλα και αυτό είναι όλο το τέτοιο. Όλη αρωματοσιά. Και στο τέλος θα κάνω και ένα κόμπο που δεν υπάρχει καν και δεν είναι καν κόμπος και είναι μια μπούρα και μισή. Απλά για να μην μου φύγει το δαγκωτό γιατί δεν έχει κάποιο stop. Απλά κάνω έναν απλό κόμπο. Τίποτα παραπάνω. Ωραία. Λοιπόν, αυτό. Εύκολη αρωματοσιά πιστεύω. Θα την απλώσω να σας τη δείξω από ψηλά. Αυτό. Ήταν. Αυτό. Το κλιπάκι με το βαρύδι, μετά συνεχίζει αγκίστρι, βαρύδι, αγκίστρι, βαρύδι. Αυτή ήτανε. Τώρα πολύ απλά μπαίνει στο καλάμι, καρόλι, απίκο ή οτιδήποτε. Και bye.